συννεφάκια μου, τι κάνετε, είσαστε καλά? Λοιπόν, σήμερα θα σας δείξω πώς να βάλετε μία γραμματόσυρά που έχει χρώμα, γιατί με ρώτησε ένα κανάλι, μία φίλη μου τέλος πάντων. Καταρχάς, θα σας πω, πάτε στο νέο μισό, πάτε στο νέο έργο, το πατάτε. Παίρνετε ένα βίντεο, όποιο θέλετε, ξέρω εγώ, παίρνετε αυτό. Και πατάτε κείμενο, προσθήκη κειμένου και ξέρω εγώ γράφετε ό,τι θέλετε, δηλαδή ξέρω εγώ. Για μερικές φορές το κινητό μου λαγκάρει και μου σπάει τα νεύρα. Και έτσι είναι φάγια μου. Και μετά πάτε εφέ. Και είναι η γραμματοσυρά. Η πολύχρωμη, όχι πολύχρωμη, γενικώς έχει φωτοβολία, πολύχρωμο, κίτρινο, κόκκινο, μπλε, πράσινο, ροζ, μοβ. Ναι, τα παιδιά δεν μπορείτε να τα πάρετε γιατί είναι με λεφτά, θα πρέπει να πληρώσετε, δηλαδή ξέρω εγώ, αυτά που είναι πολύ ωραία θα πρέπει να πληρώσω. Εγώ δεν θέλω να πληρώσω, γι' αυτό ξέρω εγώ, άμα είναι, βάζω αυτή τη γραμματοσυρά ή αυτή. Τέλος πάντων, που βλέπετε διαμαντάκι, θέλει λεφτά, δυστυχώς. Και παιδιά, με εκνευρίζει κιόλας επειδή οι ωραίες γραμματοσυρές θέλουν λεφτά. Αλλά δεν πειράζει. Λοιπόν, συννεφάκια μου, αυτό ήταν το βίντεο. Άμα σας άρεσε, κάντε like, εγγραφή, κουδουνάκι και καμπανάκι. Και comment και στείλτε το και σε φίλους σας. Αυτά, γεια σας, δηλαδή κάντε το share. Αυτά. Bye.